Βρεφονιπιακό σταθμό στο Πέραμα. Ανέγερση εντευτηρίου για άτομα τρίτης ηλικίας στην Καλαμάτα. Βιβλιοθήκη μετά τις φωτιές στην Καλαμάτα. Βρεφονιπιακό σταθμό στο Βόλο. Ανέγερση ολοήμερου σχολείου στη Δράμα. Αγορά 2 διαμερισμάτων για το κέντρο ενημέρωσης για τα ναρκωτικά και τη θεραπεία εξαρτημένων ατόμων. Ίδρυμα για την αποκατάσταση ναρκωτικών του πεδίου της λεπτοψίας. Μηχανήματα εξοπλισμού νοσοκομείων σε Ελλάδα και Κύπρο. $10.000 στους ημεροπαθείς της Ρόδου. $10.000 στους σεισμοπαθείς της Κεφαλονιάς. Αγορά κομπιούτερ για διάφορα ιδρύματα. Θερμοκηπίδα για νεογνάς στο Ιπποκράτιο νοσοκομείο. Ηλικίου οφθαλμολογική μονάδα Κύπρου. Κάθε χρόνο οργάνωση και συμμετοχή σε δερμαθητεύσεις. Κάθε χρόνο πάνω από 35 παιδιά σε κατασκηνώσεις του εξωτερικού και αντίστοιχης φιλοξενίας νέων στη χώρα μας. $10.000 για αγορά σκευών για σύντηση αστέγων και προσφύγων. Διοργάνωση συναυλιών και την ενίσχυση εξοπλισμού στην παιδοαιματολογική κλινική του Ιπποκρατίου. Προαιρετικός έλεγχος οράσεων σε παιδιά προσχολικής ηλικίας. Συνδιοργάνωση δείπνου σε συνθήκες τυφλότητας για αγορά ειδικού ηλεκτρονικού εξοπλισμού στη Σχολή Τυφλών Θεσσαλονίκης. Και ο κατάλογος δεν έχει τέλος. Για τους νέους λοιπόν υπάρχουν προγράμματα ανταλλαγών, διαγωνισμό ζωγραφικής και ένα μοναδικό σπουδαίο πρόγραμμα για εκπαιδευτικούς. Παρακαλώ, εξηγήστε μας τι είναι το Lions Quest που θα αναπτυχθεί τώρα και στη χώρα μας. Το Lions Quest είναι ένα πρόγραμμα της Διεθνούς Οργάνωσης Λεσχών Lions που βοηθά το παιδί να αποκτήσει δεξιότητες, υπευθυνότητα, αποτελεσματική επικοινωνία, να πάρει υγιείς αποφάσεις για τη μετάβασή του στο στάδιο σπουδών εργασίας και να αντιστέκεται στις πιέσεις του αλκοόλ και των ναρκωτικών. Λειτουργεί σε 95 χώρες σε όλο τον κόσμο και στην Κύπρο και στο άμεσο μέλλον και στην Ελλάδα. Τα παιδιά, σε συνεργασία με την οικογένεια και τους δασκάλους, αναπτύσσουν τον χαρακτήρα τους μέσα από την κοινωνική και συναισθηματική μάθηση και δεσμεύονται για κοινωνική προσφορά. Και για τον διαγωνισμό για την αφίσα της ειρήνης, 400.000 παιδιά σε όλο τον κόσμο ζωγράφισαν και σκέφτηκαν για την ειρήνη. Σε Ελλάδα και Κύπρο, 1.200 παιδιά ζωγράφισαν. 80 δάσκαλοι δούλεψαν για την ειρήνη. Και το έργο της μαθήτριας της Κύπρου, Κατερίνας Βαρελά, στα 24 πρώτα σε όλο τον κόσμο.